Γεια σας και καλώς ήρθατε πίσω στο κανάλι μου. Στο σημερινό βίντεο συνεχίζουμε με βίντεο empties. Με βλέπετε με τα ίδια ρούχα γιατί τα γυρίζω το ένα μετά το άλλο. Σήμερα θα δούμε προϊόντα που τελείωσα, σαμπουάν, αφρόλουτρα. Οπότε, εάν σας αρέσουν τα βίντεο empties, συνεχίστε να βλέπετε αυτό το βίντεο. Θα ξεκινήσω με σαμπουάν. Έχω να σας δείξω δύο σαμπουάν από τη Saios. Σας έχω ξαναπεί ότι με τη Saios έχω μια λατρεία τα τελευταία χρόνια. Έχω δει μια διαφορά στα μαλλιά μου, οπότε δοκιμάζω τα σαμπουάν από τη Saios. Εγώ τα βρίσκω στο Γαλαξία αλλά και στον Αλφαβήτα σε πολύ καλή τιμή, ειδικά των 750 ml. Οπότε ναι, τα παίρνω και τα ξαναπαίρνω. Λοιπόν, έχω να σας δείξω το αγαπημένο μου που είναι το Keratin, που είναι αυτό εδώ με τα ροζ gold γράμματα. Νομίζω σας το έχω ξαναδείξει σε empties. Είναι το σαμπουάν που λατρεύω. Έχει μέσα κερατίνη, βασικά όλα τα σαμπουάν της Saios έχουν κερατίνη, αλλά αυτό έχει λίγο παραπάνω κερατίνη. Είναι για ξηρά άτονα μαλλιά. Κάνει μια πολύ καλή δουλειά στα μαλλιά ώστε να τα ενυδατώσει και να τα επαναφέρει. Μου αρέσει πάρα πολύ το συγκεκριμένο σαμπουάν, το αγοράζω συνέχεια, σας έχω μιλήσει άπειρες φορές για αυτό το σαμπουάν, οπότε δεν θα σταθώ πολύ και σε αυτό το βίντεο γιατί την ξέρετε την άποψή μου, είναι η μεγάλη μου αγάπη, το λατρεύω. Ένα άλλο σαμπουάν που δοκίμασα από τη Saios πάλι είναι το Renew 7. Νομίζω έχει 7 δράσεις. Είναι για πολύ ταλαιπωρημένα ή με ψαλίδα μαλλιά και λέει ότι μειώνει την ψαλίδα, μετατρέπει, λέει, απίθανα τα μαλλιά, σελία και ακαταμάχητα, δίνει λάμψη, ναι. Ό,τι τα κάνει πιο μαλακά τα κάνει πιο μαλακά, δηλαδή τα ενυδατώνει αρκετά μπορώ να πω, αλλά μέχρι εκεί εγώ στα δικά μου μαλλιά δεν έχω ψαλίδα ή και αν έχω δεν τη βλέπω. Τι λέω, ναι, μέχρι εκεί τα ενυδατώνει, τους δίνει μια λάμψη, όλα ok, δεν είδα κάτι παραπάνω στα μαλλιά μου, τα καθαρίζει πάρα πολύ καλά, αλλά μέχρι εκεί. Εγώ συνήθως κάνω 2 χέρια με σαμπουάν, αλλά μέχρι εκεί. Δεν κάνει κάτι παραπάνω όπως το προηγούμενο που σας έδειξα. Και πάμε σε μάσκες. Εγώ τα τελευταία χρόνια, όπως σας έχω ξαναπεί, χρησιμοποιώ σαμπουάν και μάσκα. Δεν χρησιμοποιώ μαλακτική. Τη μάσκα μου τη χρησιμοποιώ και σαν μαλακτική, δηλαδή τη βάζω στα μαλλιά μου, την αφήνω 1 με 2 λεπτά και μετά την ξεβγάζω. Όταν θέλω όμως να τη χρησιμοποιήσω σαν μάσκα και έχω τον χρόνο, την βάζω στα μαλλιά μου και την αφήνω κανένα 20 λεπτό με μισάωρο στα μαλλιά και μετά την ξεβγάζω. Λοιπόν, έχω τελειώσει 2 μάσκες από την ίδια σειρά βασικά, από τη L'Oreal Elvive Extraordinary Oil. Είναι η αγαπημένη μου μάσκα. Όπως καταλαβαίνετε, η L'Oreal είναι μια εταιρεία την οποία την αγοράζω, γενικά δοκιμάζω τα προϊόντα της, αλλά κάποια προϊόντα είναι λογικό να μην μας κάθονται έτσι όπως θέλουμε ή να μην μας ταιριάζουν σε εμάς. Εγώ λέω την ειλικρινή μου άποψη, τι ταιριάξει σε μένα. Και αν έχουμε τον ίδιο τύπο δέρματος, μαλλιών και όλα αυτά, σας λέω την άποψή μου ώστε να ξέρετε και εσείς τι θα δείτε εάν τα αγοράσετε. Αυτός είναι ο σκοπός μου. Εάν αγοράσετε κάποιο προϊόν και κάνετε μια έρευνα αγοράς, να έχετε και τη δική μου άποψη. Λοιπόν, πάμε στη μάσκα. Όπως σας είπα, είναι η Elvive Extraordinary Oil. Είναι η μάσκα πολλαπλών χρήσεων. Έχει μέσα λάδι καρύδας. Είναι μία από τις καλύτερες μάσκες που έχω δοκιμάσει εγώ στα μαλλιά μου.
την λατρεύω αυτή τη μάσκα, κάνει ό,τι υπόσχεται, την δοκίμασα και με τους 3 τρόπους που λέει, είτε σε στεγνά μαλλιά, είτε σε βρεγμένα, είτε για styling. Είναι μία μάσκα που μπορείς να την αφήσεις στα μαλλιά σου χωρίς να την ξεβγάλεις. Σε αυτό δεν μου άρεσε και τόσο πολύ, προτιμώ να την ξεβγάζω, αλλά είναι από τις μάσκες που τις χρησιμοποιείς και βλέπεις κατευθείαν διαφορά στα μαλλιά σου και διαρκεί αυτή η ενυδάτωση στα μαλλιά, και είναι μία μάσκα που τη λάτρεψε και το αγόρι μου, γιατί το άρεσε η μυρωδιά που άφηνε στα μαλλιά μου και αυτή η μυρωδιά διαρκούσε στα μαλλιά μου. Δεν είμαι άτομο που καπνίζω ή έρχομαι σε επαφή με άτομα που καπνίζουν ώστε να μυρίζουν τα μαλλιά μου τσιγαρίλα. Οπότε ναι, η μυρωδιά αυτή έμενε στα μαλλιά και άρεσε και στο αγόρι μου, οπότε ναι, την αγαπάω λίγο παραπάνω, γιατί να ξέρετε τα αγόρια τους αρέσει να μυρίζουν τα μαλλιά μας, και αν μυρίζουν πολύ ωραία, εκεί είναι που τρελαίνονται ακόμα παραπάνω. Για τη μάσκα, πάμε πάλι στη μάσκα γιατί ξεφύγαμε, μιλάω και δεν έχω σταματημό. Λοιπόν, εγώ την εφαρμόζα και στη ρίζα, καθώς και η ρίζα μου είναι πιο ξηρή. Εξαιρετική μάσκα, την έχω αγοράσει 2 φορές. Την σταμάτησα τώρα λίγο να τη χρησιμοποιώ για να μην την πολύ συνηθίσουν και τα μαλλιά μου. Και πάμε σε μια άλλη μάσκα, πάλι με καρύδα. Είμαι λίγο της καρύδας, μου αρέσει το λάδι καρύδα στα μαλλιά. Οπότε ναι, δοκίμασα αρκετά προϊόντα, αρκετές μάσκες με καρύδα. Λοιπόν, η επόμενη μάσκα που δοκίμασα είναι από την εταιρεία Mil Mil. Είναι μια ιταλική εταιρεία. Έχει λάδι καρύδας. Είναι για ξηρά μαλλιά, όπως καταλαβαίνω. Είναι στα 500 ml, ήταν αρκετά οικονομική, την είχα πάρει από το Χαρμάνι. Η σύστασή της δεν ήταν όπως της L'Oreal, ήταν πιο βουτυρένια, αυτή ήταν πιο υγρή μπορώ να πω, οπότε αυτή την χρησιμοποιήσω πιο πολύ σαν μαλακτική. Ωστόσο ήταν μια καλή μάσκα εάν θέλετε κάτι οικονομικό, γιατί παίρνεις 500 ml και κόστιζε νομίζω γύρω στα 2-2,5 ευρώ, ενώ αυτή κοστίζει πιο πολλά λεφτά, τη βρίσκεις και στο σούπερ μάρκετ. Εγώ την παίρνω από ένα συγκεκριμένο σούπερ μάρκετ και τη βρίσκω στη μισή τιμή, αλλά ωστόσο εάν θέλετε κάτι πιο οικονομικό, και αυτή ήταν αρκετά καλή. Ένα scrub που έχω να σας δείξω για το σώμα είναι από την εταιρεία Donna Valente. Είναι αυτό εδώ το τεράστιο με την μπανάνα. Σας είχα ξαναπεί ότι εγώ δεν πρόκειται να δοκιμάσω έτοιμα scrub, προτιμώ να τα φτιάχνω μόνη μου. Αλλά και όμως δοκίμασα scrub, είναι ένα scrub το οποίο πολλές μου το είχατε προτείνει να το δοκιμάσω. Είναι ένα scrub με ζάχαρη και είναι στη μυρωδιά μπανάνα. Μπορώ να σας πω ότι όλο το μπάνιο μύριζε μπανάνα. Είναι ένα scrub το οποίο το έκανα στο σώμα μου και μου έδινε τρομερή ενυδάτωση. Είναι από ζάχαρη, οπότε αυτό τι σημαίνει ότι είναι σκληρή η κόκκι και ότι νιώνουν πολύ πιο εύκολα. Ωστόσο είναι ένα scrub το οποίο μου άρεσε πάρα πολύ και αυτό το είχα πάρει από το Beauty Town. Είναι τεράστια συσκευασία, άργησε να μου τελειώσει. Το χρησιμοποιούσα κυρίως στα πόδια πριν κάνω το ξύρισμα, αλλά και σε όλο το σώμα, μου άρεσε πάρα πολύ, αλλά και πάλι προτιμώ να φτιάχνω μόνη μου scrub. Άλλο ένα σαμπουάν που έχω να σας δείξω είναι Herbal Essential. Είναι αυτό με το χαμομήλι, 0% σιλικόνες και όλα αυτά. Νομίζω σας το έχω ξαναδείξει, μου άρεσε πάρα πολύ, ειδικά τους καλοκαιρινούς μήνες, γιατί στα δικά μου μαλλιά που στην κάμερα φαίνονται σκούρα, αλλά στην πραγματικότητα είναι μελή τα μαλλιά μου και το καλοκαίρι ανοίγουν λίγο περισσότερο, ειδικά στις άκρες, γίνονται πιο ξανθό και μου αρέσει πάρα πολύ. Το χαμομήλι βοηθάει στο να ανοίξουν τα μαλλιά και να δώσουν αυτό το χρώμα, το ωραίο που όλες θέλουμε στα μαλλιά μας.
αρκετά καλό σαμπουάν, δεν είναι και σαν το αγαπημένο μου σαμπουάν, αλλά είναι ένα αρκετά καλό σαμπουάν. Ένα αφρόλουτρο που για μένα έχει και λίγο συναισθηματική αξία, γιατί είναι από το βίντεο που είχαμε κάνει με την Κατερίνα, που είχαμε στείλει τα αγαπημένα μας προϊόντα η μία στην άλλη, και για μένα έχει μεγάλη συναισθηματική αξία το συγκεκριμένο αφρόλουτρο και η μυρωδιά του θα μου θυμίζει την Κατερίνα. Είναι από τον Κορέ, είναι με άνθη λεβάντας του Κορέ. Είναι το αγαπημένο της αφρόλουτρο, είναι ένα αφρόλουτρο που σε χαλαρώνει, ένα αφρόλουτρο το οποίο ειδικά όταν γυρίζεις από τη δουλειά και θες να κάνεις αυτό το ντους και να χαλαρώσεις, είναι ό,τι πρέπει. Μου άρεσε πάρα πολύ και θα μου θυμίζει για πάντα την Κατερίνα. Το αγαπώ και σίγουρα θα το αγοράσω ξανά για να μου θυμίζει την Κατερίνα. Κατερίνα μου, σ' αγαπώ. Κατερινούλα, σ' αγαπά πολύ. Ένα άλλο αφρόλουτρο είναι αυτό εδώ από την Avon. Έχει μέσα λεμόνι και κίτρο. Για όσοι σας αρέσουν αυτές οι μυρωδιές του λεμονιού, του πορτοκαλιού, είμαι σίγουρη ότι θα σας αρέσει και αυτό. Κάνει πολύ καλό αφρό. Μου άρεσε αρκετά, αλλά δεν είναι και το αγαπημένο μου. Αφρόλουτρο Vidal. Ξέρετε την αγάπη μου για αυτήν την εταιρεία και για αυτά τα αφρόλουτρα από τη Vidal. Πήρα να δοκιμάσω το Argan Oil, είναι αυτό εδώ στη μικρή συσκευασία των 250 ml. Είναι μία πικάντικη μυρωδιά. Θεωρώ ότι αυτή θα αρέσει πιο πολύ στα αγόρια παρά στις κοπέλες. Είναι αρκετά καλό αφρόλουτρο, ενυδατώνει, η μυρωδιά του μένει στο σώμα, θα το ξαναπεί. Αλλά για μένα η μυρωδιά αυτή δεν με ξετρελαίνει. Άλλο ένα αφρόλουτρο από τη Vidal και είναι ένα από τα αγαπημένα μου, είναι αυτό εδώ το οποίο έχει αμύγδαλο και καριτέ και coconut oil. Μου αρέσει πάρα πολύ, η μυρωδιά του, μου θυμίζει κάτι σαν σοκολάτα, καραμέλα, μου βγάζει μια πάρα πολύ γλυκιά μυρωδιά, μου άρεσε πάρα πολύ. Έχω άλλη μία συσκευασία στο μπάνιο μου, το αγαπάω πάρα πολύ, ενυδατώνει σούπερ την επιδερμίδα, μυρωδιά μένει στο σώμα, το αγαπώ. Και τελευταίο προϊόν για αυτό το βίντεο έμπτης είναι ένα προϊόν για την ευαίσθητη περιοχή, είμαστε γυναίκες και πρέπει να προσέχουμε και αυτή την περιοχή. Είναι ένα σαπούνι για την ευαίσθητη περιοχή από την Everyday, είναι αυτό εδώ, νομίζω σας το έχω ξαναδείξει. Είναι δερματολογικά ελεγμένο, έχει αλόι και χαμομήλι μέσα, πολύ καλό προϊόν για αυτό το συγκεκριμένο πράγμα που πρέπει να κάνουμε εμείς οι γυναίκες. Μου άρεσε πάρα πολύ, αρκετά οικονομικό, σίγουρα θα το ξαναγοράσω. Αυτά λοιπόν ήταν τα προϊόντα που τελείωσα, ελπίζω να σας άρεσε αυτό το βίντεο. Εάν σας αρέσουν τα βίντεο έμπτης, πατήστε ένα μεγάλο like για να δω τι σας αρέσουν και να συνεχίσω να τα κάνω. Κάντε εγγραφή στο κανάλι μου για να μεγαλώσουμε κι άλλο και θα σας κάνω ένα μεγάλο giveaway στους 2.000 συνδρομητές. Πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχεται ειδοποίηση όταν ανεβάζω καινούριο βίντεο. Ακολουθήστε με στα social media όπως Instagram και Facebook. Στο Instagram τα λέμε κάθε μέρα, με post, με διαγωνισμούς και με πολλά άλλα πράγματα. Είμαστε μια μεγάλη παρέα, οπότε ελάτε κι εσείς να γίνουμε ακόμα πιο μεγάλη παρέα. Αυτά από μένα και εμείς θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Σας φιλάω πολύ γλυκά. Γεια σας!